Καλημέρα κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Ισχυρές πιέσεις αναμένεται να ασκήσει η Ευρωζώνη στον Έλληνα Υπουργό Οικονομικών Ευκλήδη Τσακαλώτο και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ώστε να βρεθεί μια συμβιβαστική λύση που θα γεφυρώσει τις αποστάσεις στο σημερινό Eurogroup. Οι δανειστές φέρεται να θέλουν να ξεκαθαρίζουν στην ελληνική πλευρά πως εάν δεν υπάρξει ολοκλήρωση της αξιολόγησης μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου, τότε το ελληνικό πρόγραμμα θα βρεθεί στον αέρα. Νέα ελπίδα για μία από τις πιο κεντρικές αλλά και υποβαθμισμένες πλατείες της Αθήνας, στην Ομόνοια, η οποία έχει αρχίσει να προσελκύει και πάλι το ενδιαφέρον των επενδυτών του τουρισμού. Μέχρι στιγμής οι περισσότερες επενδύσεις αφορούν στην επαναλειτουργία παλαιών ξενοδοχείων, συζητήσεις και διερευνητικές επαφές όμως βρίσκονται σε εξέλιξη για μια σειρά συμφωνιών που θα οδηγήσουν στη δημιουργία νέων ξενοδοχειακών μονάδων με στόχο την αναγέννηση της ιστορικής πλατείας. Τα social media μπορούν να βγάλουν το χειρότερο εαυτό μας, αφού το κυνήγι των likes στις περισσότερες φορές ξυπνά την ζήλια. Σύμφωνα με έρευνα, η πλειοψηφία των ανθρώπων αισθάνονται άσχημα ή νιώθουν αναστατωμένοι όταν δεν συγκεντρώνουν όσα likes επιθυμούν για κάποια δημοσίευσή τους. Ζηλεύουν όταν οι φίλοι τους συγκεντρώνουν περισσότερα likes, πολλοί είναι και αυτοί που αισθάνονται ζήλια όταν απλά βλέπουν τις φαινομενικά πιο ευτυχισμένες ζωές των φίλων τους στα social media. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με το γενικό διπτυμό να κυμαίνει 658,53 μονάδες, καταγράφοντας οριακή πτώση 0,10%. Ανωτικά κινούνται τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.